Και πάνε στα πάνω ράτια. Στα πάνω ράτια. Σιγά, σιγά μην μου πέσεις παιδάκι μου. Κι όχι στο απάνω ράτια. Στο απάνω ράτια. Για μην πέσεις παιδάκι μου. Καλημέρα κύριε Προκόπη. Καλημέρα, κάτσε τι κάνεις. Καλά. Καλά. Κάτσε τι κάνεις. Δεν ήθελα να με κεράσει. Γιατί, όχι πρέπει να πάρεις κάτι, έχουμε πολλά λεπτά. Δεν θα πολλά. Έχεις καμιά λεμονάδα, καμιά βυσσινάδα, όχι κανένα γλυκό. Επιμένω να πάρεις κάτι. Επιμένει. Επιμένω. Τότε να πάρω. Τι θέλεις. 30.000. Τι. Μη μπορείς πάρα πολύ, αλλά δεν ακούω καλά μετά τους 11. 30.000. Δραχμές. Ναι. Τι διάλογο, διαμάνιο, θα κεράσω. Είναι για κιλό το κρέας και Προκόπη. Θα μου κάνουν κατάσταση στο μαγαζί. Και επιτέλους θα το χάσω το μαγαζί. Αλλά αν μου καταστρέφουν και το σπίτι. Μα καλά, μας το είπα κυρία Νίνα μου, ότι βέβαια λεφτά έχουμε πολλά, αλλά 30.000 ρε παιδάκι μου, τέλος πάντων, λεφτά έχουμε, αλλά δεν πρέπει παρακαλώ. Εγώ είπα, η Νίνα και... Η Λίνα κύριε Προκόπη είναι άλλη υπόθεση. Έχει το γουστάρι από παππούτσα. Δηλαδή, 40 πουταρούσα στην έκανα εγώ, γιατί έχουμε και λεφτά βέβαια. Λεφτά, πολλά λεφτά. Ναι, το ξέρω, έχεις και να είσαι καλά να τα χαίρεσαι. Αλλά ο γάμος είναι άλλη δουλειά. Βλέπεις κύριε Προκόπη μου, η Λίνα μου είναι πολύ νέα. Και εσύ. Καλά, και εγώ νέος είμαι, λένε, αναλόγως της ηλικίας μου νέος είμαι. Έτσι όταν μου σε δει λίγο και λίγη μπογιά στα μαλλιά. Δεν έχει σημασία, όλα τα καινούργια βάπονται, δεν βάπονται, έτσι. Μια 30.000. 30. Πολλά ρε παιδιά. 30.000 είναι 100.000 περίπου. Τέλος πάντων, πάρ' το κορίτσι το κάτι να βγούμε έξω να πάμε και τα λένε. Δεν μιλώ, τέλος πάντων, έχουμε πολλά λεφτά βέβαια. Τέλος πάντων, πάρ' το κορίτσι και τα λέμε το βράδυ. Καλά κύριε Προκόπη μου. Γεια. Να πας στο καλό, να πας στο